λιβάδι, ράμνο τζου του λιβάδι, τράτσιουν τζόνι, δίμι βιάντι, δίμι βιάντι, δίν κράστη, δίμι βιάντι, δίν κράστη, bună ziua, mormușată, bună ziua, mormușată. Μπράβο, πολύ ωραία. Και τι σημαίνουν αυτά? Ότι πέρασε ένας Λεβέντης, ήμουν στο Λεβάδι εγώ και πέρασε ο Λεβέντης, με είδε και μου είπε πολύ ωραία ημέρα σήμερα κοπελιά. Εμένα αυτός ο λόγος αυτό στα σηκώθηκε. Σε άγγιξε. Με άγγιξε, ναι, και κοιτούσα το ρέμα και συγκινήθηκα. Και τα τραγούδια τα βλάχικα πού τα μάθατε? Από τους γονείς μας, από τους παλιούς, Όπως μάθατε τη γενιά σε γενιά. Όλοι μιλάτε βλάχικα? Τα καταλαβαίνετε ή απλώς μερικά πράγματα? Όταν πήγα εγώ στο σχολείο δεν ήξερα καθόλου τα ελληνικά. Μου λέει ο δάσκαλος, τι έφεγες Μαρούσου σήμερα? Βέρτζα, λέω εγώ, τα λάχανα. Μου ρίχνει δυο σφαλιάρες, λέει στη μάνα μου, εσύ λέει θα μάθεις την κόρη σου ελληνικά. Εγώ δεν τα ξέρω, εγώ θα τα μάθω στην κόρη μου, λέει, τα ελληνικά. Και πώς τα μάθες? Στο σχολείο όταν πήγα δεν τα ξέραμε καθόλου τα ελληνικά. Αλλά δεν γράφετε τα...